Πάμε σε κάποιες, όχι δεν πάμε σε διευθυνήσεις, πάμε σε ένα καινούργιο είδος γυμναστικής, παιδιά. Ναι. Άκου, λέει, παίρνεις το σώμα σου, το βάζεις σε κάποιες συνθήκες δύσκολες, κατά τις οποίες είναι ανισόρροπο και προσπαθεί αυτό να ισορροπήσει. Να δούμε τι γίνεται στο βίντεο. Βλέπετε, μπορεί να φαίνεται μικρή σε μέγεθος και εύκολη να τη σηκώσει κάποιος, αλλά είναι γεμάτη με νερό. Είναι περίπου 3,5 κιλά, οπότε καταλαβαίνετε ότι οτιδήποτε δείτε δεν είναι καθόλου εύκολο. Μπορεί να μοιάζει εύκολο, αλλά δεν είναι. Γνωρίζετε τι είναι το core training? Η γυμναστική που βάζει το σώμα να βρει ισορροπία πάνω σε ανισόρροπες συνθήκες. Ας ισορροπήσουμε λοιπόν. Η λέξη core αντιπροσωπεύει τον πυρήνα του ανθρώπινου σώματος, που είναι η άνω και κάτω κοιλιακή, η πλάγη κοιλιακή μας και η μέση η ραχή μας. Έχει μεγάλη εφαρμογή στην καθημερινότητά μας, γι' αυτό και την προτιμάμε περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο τρόπο γύμνασης. Έχει πολύ γρήγορα αποτελέσματα και είναι και πολύ ευχάριστη, πολύ διασκεδαστική. Οι περισσότερες ασκήσεις στο core training είναι ασκήσεις ανισορροπίας. Είναι καταστάσεις μη φυσιολογικές, στις οποίες ο οργανισμός, το σώμα μας, προσπαθεί να καταφέρει κάποιους στόχους και σε αυτούς τους στόχους γυμνάζεται αρκετά. Είναι η τέλεια συνεργασία και μεγαλύτερη συνεργασία των μειών μας. Και γι' αυτό το λόγο η ενέργεια που καταναλώνουμε και η προσπάθεια που καταβάλουμε είναι πολύ μεγαλύτερη από οποιοδήποτε άλλο τρόπο γυμναστικής. Μπορούν όλοι να κάνουν core training? Απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες και σε όλα τα επίπεδα ικανοτήτων. Αυτό γιατί θα μπορούσε το μάθημα του core training να γίνει και πολύ εύκολο και πολύ δύσκολο. Δεν υπάρχουν όρια και η φαντασία του γυμναστή καθορίζει και το πόσο μεγάλο ρεπερτόριο ασκήσεων μπορεί να βάλει μέσα στο μάθημά του. Πώς είναι αυτή η εμπειρία? Το core training είναι η πιο ωραία γυμναστική που έχω κάνει ποτέ. Παλιά πήγαινα σε γυμναστήριο και έκανα όργανα κλπ. Τα βαριόμουν πάρα πολύ και δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα διασκεδάζω τόσο πολύ κάνοντας ταυτόχρονα γυμναστική. Έχω δει πολύ μεγάλη διαφορά στο σώμα μου και ελπίζω να μην το σταματήσω ποτέ. Ξεκίνησα το core training από περιέργεια και στη συνέχεια έγινε τρόπο ζωής. Δύσκολο? Ναι. Βαρετό καθόλου όμως. Βρίσκοντας λοιπόν την ισορροπία μας, γυμναζόμαστε. Είναι μια πρόκληση.